Καλημέρα, καλημέρα. Ελπίζω να είστε κι εσείς καλά. Άλλωστε, ό,τι κάνουμε κάθε μέρα στη ζωή μας, το κάνουμε για να είμαστε καλά. Προσπαθούμε δηλαδή με λίγα λόγια να κάνουμε καλύτερη τη ζωή μας, να κάνουμε καλύτερη τη δουλειά μας, να φροντίσουμε να έχουμε καλύτερες σκέψεις, να έχουμε καλή υγεία, να χαμογελάμε, να έχουμε ωραίο πρόσωπο, ενώ σε ό,τι αφορά τη διάστησή μας και πάει λέγοντας. Ξέρετε, και σήμερα θέλω να σας πω ότι είναι καλημέρα μου και να σας πω ότι θέλω λίγο να σας μιλήσω για αυτή την νοητική διάβια που προσπαθούμε να έχουμε, γιατί χωρίς αυτήν έχω ξαναπεί πολλές φορές ότι δεν μπορούμε να κάνουμε σχεδόν τίποτα. Και λέω σχεδόν γιατί εκτός από το να αναπνέεις και αυτό να είναι κάτι το οποίο είναι φυσικό, έτσι, να γίνεται από την αρχή για να υπάρχεις, μπορεί κάποια στιγμή να χάσεις τη διάβειά σου, τη νοητική, και έτσι να μην επιφέρεις κανένα απολύτως αποτέλεσμα ή επηρεασμό στη ζωή σου. Έχω ξαναπεί επίσης ότι ο εγκέφαλος, αν δεν καταφέρνει αυτό που θέλει η συνειδητότητά σου, δεν έχει τη διάβεια που εσύ ζητάς. Οπότε είναι πάρα πολύ σημαντικό να αντιληφθείτε πόσο σκοταδιστικά μπορείτε να συμπεριφερθείτε οι ίδιοι στον εαυτό σας, όταν οι ίδιοι δεν αντιλαμβάνεστε αυτό που θέλει το μέσα σας. Μια ανάσα ουσιαστικά, μια παύση ουσιαστικά, όχι στη σκέψη, αλλά στο ποιος είσαι, τι θέλεις, πού είσαι, τι αναζητάς, γιατί το θέλεις, πώς θα το κάνεις και τέτοιου είδους ερωτήσεις, είναι τα βασικά ουσιαστικά πόδια για να σταθείς, διότι διαφορετικά καταραίεις. Δεν υπάρχει νοητική ουσιαστικά διάβγεια και έτσι αντιλαμβάνεσαι ότι δεν έχεις αυτή τη σύνδεση του εγκεφάλου με τη συνειδητότητά σου, με το μέσα σου δηλαδή, που επιβάλλει να κάνεις πράγματα για σένα. Και έτσι κάθε προσπάθεια μετά πέφτει στο κενό, πιέζεται και δεν υπάρχει. Ή δεν φτάνει εκεί που θέλετε, ή δεν είστε ικανοποιημένοι με το αποτέλεσμα, ή δεν νιώθετε σχεδόν ποτέ τα συναισθήματά σας που νιώθετε ουσιαστικά, έτσι, και κατ' επέκταση δεν τα λαμβάνουν και οι άλλοι. Και όλο αυτό μας φέρνει σε δύσκολες καταστάσεις καθημερινά. Η συνειδητότητα είναι μέγιστο στην αφύπνιση, στην αυτοβελτίωση, στην αυτογνωσία. Επίσης, το γεγονός ότι ο νους πρέπει, και το λέω με την έννοια όχι της πίεσης, αλλά του ελέγχου του εαυτού σου. Γιατί όλη η διαδικασία της εκπαίδευσής μας, από την ώρα που θα καταλάβουμε το πώς πρέπει να μιλήσουμε και το πώς πρέπει να γράψουμε, μέχρι και την ώρα που θα πεθάνουμε, είναι αυτό ακριβώς. Ένα όχι πρέπει, αλλά να καταλάβω εμένα για να μπορώ να δώσω αυτό που νιώθω για οποιοδήποτε θέμα, κατάσταση, συνέστημα και ό,τι ακριβώς ζω. Άρα, εγκατακλείδη, θεωρώ ότι σήμερα, επειδή πέρασε από το μυαλό μου η λέξη διάβγεια και άρα αισθάνθηκα πολύ όμορφα όταν έχω την νοητική μου διάβγεια για να μπορέσω να ξέρω το τι θέλω και αυτό προκύπτει μέσα από τη συνειδητότητά μου, άρα καταλαβαίνω τον εαυτό μου. Έχω δηλαδή μια συνομιλία, να το πούμε έτσι, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι γύρω μας που δεν έχουν καμία συνομιλία με τον εαυτό τους, δεν γνωρίζουν απολύτως τίποτα για τον εαυτό τους, δεν ακούνε τη φωνή του εαυτού τους και άρα δεν εντοπίζουν τη συνειδητότητά τους. Μπορείτε να μάθετε πολλά πράγματα για τη συνειδητότητα και τη σύνδεση του νου με αυτήν, καθώς επίσης και για τη νοητική διάβγεια, επισκεπτόμενοι το πλουμιστός.com, όπου εκεί υπάρχουν πάρα πολλά άρθρα αυτοβελτίωσης, αυτογνωσίας και αφύπνισης. Σας προτείνω επίσης να μεριμνήσετε να κάνετε μία δοκιμή των 30 ημερών για να αποκτήσετε νοητική διάβγεια, καθαρότητα δηλαδή του νου και σύνδεση με την συνειδητότητά σας, κάνοντας voice healing. Επισκεπτόμενοι το voicehealing.gr θα μπορέσετε να επιλέξετε τη συνεδρία που σας ταιριάζει και θα μπορέσετε να επιτύχετε αυτό που πραγματικά δεν το έχετε κάνει μέχρι τώρα. Και νομίζω ότι το αποτέλεσμα θα είναι, πιστέψτε με, εκθαμβωτικό. Γιατί αυτό που θα αντιμετωπίσετε βλέποντας ακόμα και τον εαυτό σας στον καθρέφτη θα είναι απολύτως διαφορετικό και σίγουρα αυτό που θέλετε εσείς. Θεωρώ λοιπόν ότι η νοητική διάβγεια είναι ένα ωραίο μήνυμα για τη σημερινή μέρα και δείχνει πόσο ωραίο είναι να έχεις μια ωραία επαφή με
με τον εαυτό σου. Θέλω λοιπόν να σας στείλω την καλημέρα μου, να σας πω ότι είναι ωραίος ο δρόμος προς το φως. Τα βλέπεις όλα ξεκάθαρα. Σας στέλνω την αγάπη μου, την αφοσίωσή μου. Επικοινωνούμε και ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματα που μου στέλνετε και συνεχίζουμε. Καλημέρα.